Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Ελευθερούπολης είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και εποπτεύεται από το Υπουργείο Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων. Αναμφισβήτητα η κοινωνία μας χρειάζεται τη βιβλιοθήκη. Η προσφορά της είναι ιδιαίτερα σημαντική. Σημαντική σε μια εποχή υπερπληροφόρησης. Προσφέρει δωρεάν και το επισημαίνουμε αυτό δωρεάν σε μια εποχή μακράς οικονομικής κρίσης, δωρεάν πρόσβαση σε έντυπο και ηλεκτρονικό υλικό, καλύπτοντας ενδιαφέροντα χρηστών είτε σε φιλοσοφικό, είτε σε επιστημονικό, σε λογοτεχνικό επίπεδο. Ο κάθε χρήστης ή επισκέπτης της βιβλιοθήκης έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές της βιβλιοθήκης για προσωπική του χρήση. Είναι προσβάσιμη από άτομα με αναπηρία και έχει σταθμούς εργασίας για άτομα που αντιμετωπίζουν προβλήματα όρασης και κινητικά προβλήματα. Μου αρέσει να έρχομαι στη βιβλιοθήκη για να διαβάζω βιβλία και να δημιουργώ ήρωες με τη φαντασία. Για μένα και για πολλά παιδιά είναι ένα μέρος στο οποίο μπορεί κάποιος να διαβάσει ή να δανειστεί ένα βιβλίο ή να περάσει υπέροχα στις πολύ όμορφες δράσεις που έχει. Μ' αρέσει να παίζω επί τραπέζια για τις δραστηριότητες, μ' αρέσει να διαβάζω βιβλία. Η προσφορά της βιβλιοθήκης μας είναι πολυεπίπεδη. Λειτουργεί ως κέντρο μορφωτικό, πνευματικό, ψυχαγωγικό. Η Βιβλιοθήκη της Ελευθερούπολης υλοποιεί εκπαιδευτικά προγράμματα για σχολεία, εκδηλώσεις φιλαναγνωσίας και καλοκαιρινή εκστρατεία για ανάγνωση και δημιουργικότητα. Στη βιβλιοθήκη έρχομαι με τους μαθητές μου για να διεκπεραιώσουν εργασίες στο πλαίσιο του μαθήματος των νέων ελληνικών ή της δημιουργικής εργασίας με τη βοήθεια του υλικού που υπάρχει εδώ μέσα και των βιβλιοθηκών νόμων. Συντονίζει επίσης μια λέσχη ανάγνωσης εφήβων και ένα δίκτυο εθελοντών που αφιλοκερδώς και με πολύ αγάπη προσφέρουν στη βιβλιοθήκη. Υλοποιώντας μια ιδέα της βιβλιοθήκης, δημιουργήσαμε τη λέσχη ανάγνωσης εφήβων. Συζητάμε για βιβλία λογοτεχνικά που έχουμε διαβάσει. Στη βιβλιοθήκη οργανώνουμε δράσεις στα πλαίσια της εκστρατείας που οργανώνεται κάθε καλοκαίρι. Όλοι έχουμε στο μυαλό μας ότι η βιβλιοθήκη είναι ο χώρος που πρέπει να είμαστε ήσυχοι, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, δεν θα πρέπει να ενοχλούμε και αυτό για τα μικρά παιδιά δημιουργεί δυσκολίες. Επομένως, ο ρόλος ο δικός μας είναι να τα βοηθήσουμε να λυθούν, να εξοικειωθούν και με τους ανθρώπους και με το υλικό και με τον χώρο. Οι δραστηριότητες που οργανώνονται στη βιβλιοθήκη αποτελούν πολύ συχνά το έναυσμα για να κάνουμε ανάλογα ωραία πράγματα στα σχολεία μας. Μπορώ να πω με σιγουριά ότι η προσωπική μου εμπειρία από τη βιβλιοθήκη υπήρξε πάρα πολύ ευχάριστη, διότι τα τελευταία χρόνια συμμετείχα στη λέσχη ανάγνωσης της βιβλιοθήκης, όπως και στις καλοκαιρινές δραστηριότητες που κάναν. Με την ομάδα του σχολείου μου έχουμε έρθει εδώ για αρκετές εργασίες. Έχει μακρά παράδοση με τη λειτουργία των κινητών βιβλιοθηκών από το 1975. Είναι ένα μεγάλο έργο που γίνεται από το 1975 με 3 κινητές μονάδες. Τα τελευταία 10 χρόνια έχει μείνει μία κινητή μονάδα που συνεχίζει αυτό το έργο και πηγαίνει σε πάνω από 130 δανειστικά κέντρα, δημοτικά σχολεία, γυμνάσια, παιδικούς σταθμούς, νηπιαγωγεία. Δίνει δυνατότητα στα παιδιά, στους νέους ανθρώπους, αλλά και σε καθηγητές, δασκάλους, να έχουν πρόσβαση στο βιβλίο. Η κινητή βιβλιοθήκη δίνει τη δυνατότητα πρόσβασης σε παιδιά απομακρυσμένων περιοχών, παρέχει πλούσιο εποπτικό υλικό σε σχολεία και εκπαιδευτικούς και, το πιο σημαντικό, εξοικειώνει τα παιδιά με την έννοια του δανεισμού. Η βιβλιοθήκη συνεργάζεται με τις βιβλιοθήκες όλης της χώρας, δημόσιες και ακαδημαϊκές, για να μπορεί να καλύψει τις ανάγκες των χρηστών της. Συμμετέχει στο δίκτυο των ελληνικών βιβλιοθηκών της Εθνικής Βιβλιοθήκης της Ελλάδος.